της κληρονομίας του Θεού το όνομά σου Άγιον επαυτή και του αγαπητού σου Υιού Κυρίου Δεήμων του Χριστού και του ζωοποιού σου πνεύματος. Έστω με φωνή σου ατενίζονται σε αυτήν εν λέει διαπαντός και τα όντως του αρκείου της φωνής της δεήσεως αυτής έπρεπε αυτήν εν ξέρεις του κυρίων αυτής και εμπαντή του γένεια αυτής να εξομολογήσει τέσσερις προς κοινούσα και δοξάζουσα το όνομά σου το μέγα και ύψιστον και ενέσαι διαπαντός πάσης της μέρας της ζωής αυτής. Σε γάρι με πάσα η δύναμη στον ουρανό και σε την δόξη του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Κυρίω δεηθόμεν. Κύριε Σαβαώθ, ο Θεός του Ισραήλ, ο Ιώμενος πάσα νόση και πάσα μαλακία, εξήγησαν τους δεσμούς σου, εξήγησαν και εξέρευσαν και απέρασαν από αυτής πάντα ενέργημα του διαβόλου, επιτίμησαν και καλές πνεύμες και δείξαν να την μετάλληση το έργο των χειρών σου και τη οξία σου τους άλλους ενεργείας σύντησαν και τον άνθρωπο του Άγιου και δώσει αυτή. Νίκας κατά αυτό και του Καναδάνου από τον άνθρωπο του Πάτε. Όπως το παρουσιάζει και κάνουν σε κατεξέλα των ανθρώπων και πουρανίου του Κυρίου και δόξα σε αναπέμπει, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικία ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν. Ο δέσποτα Κύριο, πίεσε τον άνθρωπο κατοικών ασυγκιωμής σου και δούς από εξουσία ζωής αιωνίου. Ή τα εκπεσόντα της αμαρτίας μη παρειδών οικονομήσετε του Χριστού του Χριστού σου τη σωτηρία του κόσμου, αυτός και το πλάνο του Ινστούτο. Σε αντεσυχία. Διτροσάμενος της δουλειάς του εχθρού πρόδεξες της βασιλείας του Νικουράνιου, διάνυξον αυτοί τους φραγμούς της διανοίας, εις το αυγάσαν αυτοί το φωτισμό του Ευαγγελίου σου, σύζευξαν τη ζωή αυτής. Άγγελον φωτεινό, ριόμενον αυτήν αποβάσει τη βουλή του